Τυφλών στοχεύουν στην υποστήριξη και τη διάδοση της χρήσης ηλεκτρονικών υπολογιστών και άλλων ψηφιακών βοηθημάτων από άτομα με μειωμένη όραση ή τύφλωση. Ονομάζομαι Θανάσης Ηλίας, είμαι ο πρόεδρος του Συλλόγου Τεχνολογικής Ανάπτυξης Τυφλών, είμαι 32 ετών, άτομο με απώλεια όρασης 100% από τα 9 μου χρόνια. Είμαι ο ιδρυτής και εμπνευστής της ιδέας δημιουργίας αυτού του σωματείου και κάποιους άλλους τίτλους και δραστηριότητες που έχω αυτή τη στιγμή. Τέος αντιπρόεδρος της Ελληνικής Παραολυμπιακής Επιτροπής, μέλος της Επιτροπής Προσβασιμότητας του Υπουργείου Μεταφορών και Επικοινωνιών, εργάζομαι στην ΤΡΑΜ ΑΕ ως προγραμματιστής και φυσικά οι δραστηριότητες μου έχουν να κάνουν και με το σωματείο και με την χρήση νέων τεχνολογιών. Ξεκινήσαμε πριν από λίγα χρόνια να καλύψουμε το κενό που υπήρχε στην κοινωνία των τυφλών. Δεν υπήρχε κάποιος φορέας εξειδικευμένος για την χρήση νέων τεχνολογιών και τη δημιουργία νέου τρόπου ζωής στα άτομα με προβλήματα όρασης και αυτό προσπαθήσαμε να κάνουμε και κάνουμε. Δημιουργούμε νέα δεδομένα, νέες υπηρεσίες και προωθούμε καινούρια προϊόντα έτσι ώστε να αλλάξουμε τη ζωή μας και να αυξήσουμε το βιωτικό μας επίπεδο. Ξεκινήσαμε το Σύλλογο Τεχνολογικής Ανάπτυξης Τυφλών το 1999, πριν από λίγα χρόνια ουσιαστικά για τη δραστηριότητα του σωματείου μας, με σκοπό την κάλυψη του κενού που υπήρχε στην κοινωνία των τυφλών, να υπάρξει ένα σωματείο το οποίο θα μπορεί να χρησιμοποιήσει και να κατανοεί τις δυνατότητες των νέων τεχνολογιών προς όφελος των τυφλών και με στόχο την αύξηση του βιωτικού επίπεδου των τυφλών. Ξεκινώντας το 1999 μαζευτήκαμε μια παρέα νέων, ουσιαστικά έτσι ξεκινήσαμε, οι οποίοι χρησιμοποιούσαμε ήδη νέες τεχνολογίες, ηλεκτρονικούς υπολογιστές και άλλες μικροσυσκευές, ψηφιακές κυρίως συσκευές και σήμερα είμαστε στην ευχάριστη θέση να αποτελούμε μοναδικότητα στον χώρο των τυφλών. Είμαστε σαν σωματείο επίσημη τεχνική σύμβουλη της Εθνικής Ομοσπονδίας Τυφλών, αμυστή, αλλά η θέση αυτή είναι πολύ τιμητική για μας, δεδομένου ότι πραγματικά είμαστε μια ομάδα ανθρώπων λίγων και εξειδικευμένων, έτσι ώστε να μπορούμε να παρέχουμε υπηρεσίες και να έχουμε αποτέλεσμα. Και αυτός είναι και ο στόχος μας και όχι να μαζευτούμε πολλοί κόσμος και το αποτέλεσμα να μένει σε μέτρια επίπεδα. Το σωματείο απαρτίζεται κυρίως από τυφλούς βεβαίως, αλλά οποιοδήποτε άνθρωπος μπορεί να είναι μέλος. Είμαστε σωματείο τυφλών και φίλων δηλαδή. Ωστόσο, το ποσοστό των ατόμων με προβλήματα όρασης που είναι εγγεγραμμένο στα μητρώα του σωματείου μας ξεπερνάει το 95%. Οι δραστηριότητες του σωματείου μας χωρίζονται σε τρεις βασικές κατηγορίες. Είναι τηλεπικοινωνιακές υπηρεσίες και παροχή διαδικτυακών υπηρεσιών, εκτυπώσεις ειδικών εντύπων και braille και παροχή πληροφοριών και συμβουλευτικών υπηρεσιών. Στην πρώτη κατηγορία που μιλάμε για παροχή διαδικτυακών υπηρεσιών, η βασική μας δραστηριότητα είναι το BlindGR. Το BlindGR είναι μια ιστοσελίδα, ο πρώτος πολυμορφικός κόμβος για άτομα με αναπηρία στη χώρα μας. Μια ιστοσελίδα η οποία ταυτόχρονα μπορεί κάποιος να τη διαβάσει είτε από το τηλέφωνο, είτε από το κινητό τηλέφωνο, είτε από το ίντερνετ. Γι' αυτό και η πολυμορφικότητα αυτή μας επιτρέπει να έχουμε την πληροφορία σε διάφορες μορφές, είτε ηχητικά, είτε ψηφιακό κείμενο, είτε οτιδήποτε, έτσι ώστε το κάθε άτομο με πρόβλημα όρασης ή με οποιαδήποτε αναπηρία να βρίσκει την ανάλογη πληροφορία με τη μορφή που εκείνο έχει την δυνατότητα πρόσβασης. Γι' αυτό και πολυμορφικός κόμβος πληροφόρησης. Εκτός από το BlindGR, στο οποίο χορηγή μας είναι το Υπουργείο Μεταφορών και η Vodafone, μέσα από αυτή τη δράση προέκυψε η πρώτη ψηφιακή πλατφόρμα προσβάσιμη για άτομα με αναπηρία, όπου δημιουργούμε ιστοσελίδες μέσα από αυτή. Είναι ένα λογισμικό το οποίο το κάθε άτομο που έχει αναπηρία χωρίς εξειδικευμένες γνώσεις μπορεί να δημιουργήσει την προσωπική του ιστοσελίδα ή την ιστοσελίδα της εταιρείας του και είναι κάτι που το παρέχουμε δωρεάν και μέσα από αυτή την πλατφόρμα έχει φτιαχτεί η σελίδα της Εθνικής Ομοσπονδίας Τυφλών, eoti.gr, μια σελίδα του ΜΕΝ Ηλίου, είναι Μορφωτική Ένωση Ηλίου, είναι ένα σωματείο αθλητικό μη αναπηρικό στο Δήμο Ηλίου, το footballfans.gr που είναι μια προσωπική ιστοσελίδα του Δημήτρη του Αμπατζή που είναι παραλυμπιονίκης και αρκετές ακόμα ιστοσελίδες σωματείων του χώρου των τυφλών, οι οποίες αυτή τη στιγμή βρίσκονται υπό κατασκευή. Ουσιαστικά δίνουμε τη δυνατότητα σε όλους να έχουν μια ιστοσελίδα απόλυτα προσβάσιμη με το χαμηλότερο δυνατό κόστος που πολλές φορές είναι και μηδενικό. Στο δεύτερο κομμάτι που μιλάμε για τις ειδικές εκτυπώσεις braille και απτικών εντύπων, δημιουργούμε έντυπα στην γραφή braille βεβαίως, αλλά και με ανάγλυφο σχέδιο. Εκεί είναι η καινοτομία που δημιουργεί ο ΣΤΑΤ. Έντυπα που ταυτόχρονα έχουν πάνω τη γραφή braille, την γραφή βλεπόντων και ανάγλυφο σχέδιο, έτσι ώστε να μπορούμε να έχουμε είτε κατόψεις κτηρίων είτε οποιοδήποτε γραμμικό σχέδιο που χρειαζόμαστε στην καθημερινότητά μας σε απτικό πλέον έντυπο ή να παράγουμε φτηνά με τη χρήση νέων τεχνολογιών έντυπα braille, τα οποία θα μπορούν να ενταχθούν στην αγορά χωρίς ιδιαίτερο και μεγάλο κόστος, έτσι ώστε οι διαφημιστικές εταιρείες ή οι εταιρείες παραγωγής εντύπων να μπορέσουν να εντάξουν τη γραφή braille στην παραγωγή τους. Ένα παράδειγμα αυτής της δουλειάς μας είναι το Moter,
του Ελληνικού Κέντρου Κινηματογράφου, που σε κάθε δίμηνο που παράγεται αυτό το περιοδικό περιέχει ένα ένθετο στη γραφή Braille με τα κυριότερα άρθρα του διμήνου. Η τρίτη δραστηριότητα του σωματείου μας, που είναι η παροχή ειδικών συμβουλών σε εταιρείες και σε φορείς στην χώρα μας, έτσι ώστε να είναι προσβάσιμες οι υπηρεσίες και τα προϊόντα τους. Είναι μια υπηρεσία που πραγματικά πιστεύουμε πολύ σε αυτή. Στη χώρα μας δημιουργούν οι εταιρείες προϊόντα και υπηρεσίες, και όταν τις δημιουργούν, καλό θα ήταν να έχουν κατά νου την προσβασιμότητα των ειδικών κοινωνικών ομάδων, των τυφλών και άλλων αναπηριών. Κατά τη δημιουργία των υπηρεσιών και των προϊόντων έρχονται σε εμάς και εμείς τους συμβουλεύουμε ποιες προσαρμογές πρέπει να κάνουν ή ποια θέματα πρέπει να δουν με διαφορετικό τρόπο, έτσι ώστε να μπορούμε και εμείς να χρησιμοποιήσουμε αυτές τις υπηρεσίες ή να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα προϊόντα. Δεδομένου ότι εάν παράγουμε μια υπηρεσία για ένα προϊόν και μετά προσπαθήσουμε να το κάνουμε προσβάσιμο, συνήθως χρειάζεται αυτό που απλά λέμε ανακατασκευή, οπότε διπλό κόστος και ανασχεδιασμό. Στόχος είναι εξ αρχής, δημιουργώντας προϊόντα και υπηρεσίες οι εταιρείες και οι φορείς της χώρας μας, να έχουν κατά νου την προσβασιμότητα, να έχουν δίπλα τους ανθρώπους εξειδικευμένους που μπορούν να τους συμβουλεύσουν σωστά, χωρίς να έχουμε εμείς σαν σύλλογος κάποιο κέρδος ή να συμμετέχουμε στην προβολή της υπηρεσίας του εκάστοτε προϊόντος, για να μπορέσουν και αυτές οι εταιρείες να λειτουργήσουν και να εντάξουν την κοινωνική ομάδα των τυφλών στο target group το οποίο απευθύνονται. Ένα παράδειγμα αυτής της υπηρεσίας είναι το Vodafone Speaking Phone που έχουμε κάνει με τη Vodafone. Είναι μια υπηρεσία η οποία δίνει δυνατότητα στον τυφλό χρήστη να διαβάσει ό,τι υπάρχει στην οθόνη του κινητού του ουσιαστικά. Ξεκίνησε το 2005 και είμαστε δίπλα στη Vodafone από το 2003 που το ετοιμάζει. Λέγομαι Μπατζής Δημήτρης, είμαι Γενικός Γραμματέας του Συλλόγου Τεχνολογικής Ανάπτυξης Τυφλών. Ο αριθμός των ατόμων που ασχολούνται αυτή τη στιγμή με τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές δεν θα μπορέσω να σας πω ακριβή νούμερο. Θα σας πω όμως ότι είναι σε πολύ μεγαλύτερο επίπεδο από ότι ήταν, το 2000 και το 2005. Κάθε μέρα συναντάμε καινούριους ανθρώπους, τους οποίους προσπαθούμε να τους βάλουμε στο ίδιο κλίμα με εμάς, γιατί στην ουσία ο ηλεκτρονικός υπολογιστής δεν είναι κάτι δύσκολο. Όπως ένας βλέπων μπορεί να χειριστεί ένα ηλεκτρονικό υπολογιστή, έτσι, αρκεί να το θέλει, μπορεί και ένας τυφλός ή ένας μερικός τυφλός. Πλέον τα τεχνολογικά βοηθήματα, τα screen readers, δηλαδή αναγνώσεις οθόνης ή τα magnifier, μεγεθυντές οθόνης, έχουν γίνει αρκετά απλά σε χρήση, έχουν ανέβει και στα στάνταρ τα δικά μας. Δηλαδή, όταν μιλάγαμε για ένα screen reader του 2000, μπορούσε να σου διαβάζει πολύ λιγότερα πράγματα από ό,τι σήμερα. Το μόνο κακό είναι ότι ακόμα στα screen reader οι τιμές είναι απαγορευτικές. Δηλαδή, δεν μπορεί να αγοράσεις έναν υπολογιστή 500 και 600 ευρώ και να θες και 1400 ευρώ για να αγοράσεις ένα screen reader να δουλέψει στον υπολογιστή σου. Νομίζω ότι το κόστος είναι πάρα πολύ μεγάλο και για μερικούς ανθρώπους είναι απαγορευτικό. Ωστόσο, προσπαθούμε μέρα με την ημέρα να βρούμε λύσεις και σε αυτό. Είμαστε σε κάποιες διαπραγματεύσεις, είτε να αρχίσει κάποια στιγμή να επιδοτείται αυτό το πρόγραμμα, είτε οποιαδήποτε άλλη λύση μπορεί να βρεθεί. Θα μπορούσε κανείς να αναρωτηθεί πολύ εύκολα από ποια ηλικία και μετά θα μπορούσε ένα παιδί με προβλήματα όρασης να ασχοληθεί με τους υπολογιστές. Είναι κάτι που μπορεί να απαντηθεί πολύ εύκολα αυτό. Αν λογιστεί κανείς ότι το παιδί του ή το ανήψη από ποια ηλικία μπορεί να αρχίσει να παίζει με υπολογιστές, μπορεί εύκολα να το εξομοιώσει και να πει ότι μπορώ σήμερα να πάρω στο παιδί μου έναν υπολογιστή, να ξεκινήσει σιγά σιγά, να πατάει τα κουμπάκια, να ακούει, να καταλαβαίνει σιγά σιγά τα screen reader, τους αναγνώσεις οθόνης, ούτως ώστε όταν θα γίνει απαραίτητο να μπορέσει να είναι εξοικειωμένο με τον ηλεκτρονικό υπολογιστή. Γιατί πλέον οι ηλεκτρονικοί υπολογιστές είναι εργαλεία της δουλειάς των παιδιών. Αν αναλογιστούμε ότι οι μαθητές που πηγαίνουν σε σχολεία ένταξης, τα οποία είναι σχολεία με βλέποντες μαθητές και πάνε και μαθητές οι οποίοι έχουν προβλήματα όρασης, χρειάζονται μέσα στην τάξη ένα λάπτοπ, το οποίο χορηγείται πλέον από το κράτος, και ένα προγραμματάκι για ένα screen reader λοιπόν, για να μπορούν να έχουν πρόσβαση είτε σε σημειώσεις, είτε να μπορούν να γράφουν τα τεστ των καθηγητών. Ένα άτομο με πρόβλημα όρασης μπορεί καταρχήν να είναι μέλος στο σωματείο μας, εφόσον χρησιμοποιεί νέες τεχνολογίες και έχει μια αλφα εξειδίκευση πάνω σε αυτό το αντικείμενο, ή τουλάχιστον να είναι πάρα πολύ καλός χρήστης. Από εκεί και πέρα μπορεί να είναι κοντά μας και να χρησιμοποιεί τις υπηρεσίες και τις δραστηριότητές μας, είτε επισκεπτόμενος στο BlindGR, ή να χρησιμοποιήσει τις υπηρεσίες SMS που έχουμε εντάξει τελευταία και ενημερώνουμε τον κόσμο μέσω SMS, ή από την άλλη να έχει προσωπικά επαφή μαζί μας με αρκετά μέλη του σωματείου, έτσι ώστε να έχει παροχή υπηρεσιών, τεχνικών συμβουλών και βοήθεια κατά τη χρήση ειδικού λογισμικού, ειδικών συσκευών ή υπηρεσιών ψηφιακής τεχνολογίας. Η επικοινωνία των μελών με το σύλλογό μας μπορεί να είναι είτε μέσω email στο info@stat.net.gr, είτε μέσω τηλεφώνου στο 210 52 41 606.